Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε για ένα βίντεο στο vlog κανάλι. Είμαι ο Φίστατος Κοσμίδης. Πάμε like και γράψαμε subscribe. Για να κάνουμε τώρα αυτή τη μαλακία. Μπορεί να ξυπνήμα, πρέπει νέες δουλειές. Πάμε. Τι θα να πω, ναι. Αυτή η γαμμένη κοπέλα με έχει ταράξει. Γαμώτο μου. Δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα άλλη μέρα. Μέσα στην πίστη, μέσα στα νεύρα είμαι γαμώτο μου. Τι έχω πει με κοινιά και έχω τη φήμη μου μαλάξω, να. Όπου είναι πέραντας ακόμα. Πρέπει πέραντας ακόμα, αλλά μόνο μου σκέφτομαι. Ρε ψυχιαρό. Τι λέω. Τίποτα μαλάκα δεν παίζει. Είχαμε κακή μου δεν παίζει μάγκες. Δεν μπορώ να φωνάζω ρε, είναι πριν όλοι κοιμούνται. Εκεί τον όλοι κοιμούνται. Γάμο, τρελά μου, γάμο. Με τάραξε αυτή η κοπέλα. Παναγιά μου. Αλλά εγώ δεν βγάλω στην πίεση. Γιατί άμα πιέσω θα κάνω καλύτερη επίθεση. Το τύπος. Λίγο κρύο το πρωί γιατί θα κάνουμε ωραία δροσιά. Αυτό όλο το που μας δίνει μαλάκια απ' έξω. Στο το μαγιές. Σκέφτομαι όλη μέρα θα κάνω. Γιατί φωνάζω πρέπει, δεν ξέρω γάμο το μου. Φωνάζω πρέπει. Θα βγουν οι γείτονες και θα με πυροβολήσουν. Είναι μου πετρέψε μια γλάσπα στο κεφάλι. Ωπα αυτή η κοπέλα με έχει ταράξει γάμο το μου. Ακόμα με χρυσώνει που να μου τη βλέπω. Να με προδοποιεί, αλλά θυμάμαι τι με προδοποιεί. Δεν το θέμα μου. Σκυλί! Σκυλί! Τέλα να κάνω μάγκες. Σε 2 λεπτά μόνο πάμε. Τρέχα τώρα, τρέχα τα κολόσκυλα. Μόνο πάνω μου πουλήσω ρε. Α, όχι φεύγουν. Πρέπει. Τέραξα αυτή η κοπέλα. Τι να κάνω, την αγαπώ ακόμα. Είχα και κρύο μαλαγό που είναι τώρα. Δεν από 2 αλλά πάμε. Θα κάνουμε βόλτες. Θα πληρώσει γάμο το μου. Γεια μου. Απέναντι μου. Προσοχή, εκτελούνται έργα. Να μας. Εγώ που είναι πολύ σκαφενός. Μου βάλει φωτιά στην καρδιά και στο ποτήρι μου. Πολύ ωραία τραγούδι. Δεν προβλήματα έχω για να τα λύσω, ψάχνω τον τρόπο. Πρώτο μου λείπει και δεύτερο το πρώτο. Δύο προβλήματα έχω για να τα λύσω, ψάχνω τον τρόπο. Πρώτο μου λείπεις και δεύτερο το πρώτο. Κρύα φωτιά και μπουρλότο. Παναγία μου. Πες μου την έκλεισε τώρα Κυριακή, θα τα κάνουμε όλα. Φέρνος. Είναι και μάγκας. Πάω από άλλους είναι τώρα. Δεν βάρεσα το video. Πάω από η μπεμπά. Μπεμπά. Και λίγο βάψουμε για αυτό, πάμε είναι χάλια. Να αγαπώ, πάμε ρε, την αγαπώ. Θα αφήσω εδώ με κανένα. Δεν αγαπώ ακόμα ένα γάμο του. Δεν αγαπώ ακόμα την κοπελιά. Δύο προβλήματα έχω για να τα λύσω, ψάχνω τον τρόπο. Πρώτο μου λείπεις και δεύτερο το πρώτο. Πω μαλά.
Αν δεν ξαναδώ, να παίξει λίγο το κέφι ρε φίλε. Γιατί είμαι πολύ down. Πολύ down. Λίγο. Είμαι πολύ down. Γιατί είμαι και μαγκάς. Είμαι και ζωκούς. Τι θέλω λίγο πως μου θα κάνει μόνο. Όπα. Είμαι και μαγκάς πάπου και βάλω εσένα. Κάμε δεν μ' αυτά. Κυριακή σήμερα είναι φίλε. Άβεζα τώρα, αλλά αν μου γίνει βρυσίδι μετά θα το βέσω. Λοιπόν. Όχι στο μάχη να γίνει. Στο μάχη πια πρέπει να πάμε γαλάμι λοιπόν. Και βγες στο μάχη. Ωραία μου. Ναι, πιστεύω θα τα καταφέρω. Θα καταφέρω μάγκες. Το πιστεύω. Μου έχεις λείψει κοπελιά. Σε ψάχνω στα όνειρά μου. Έτσι δεν μπορώ πουθενά να σε βρω αγαπημένη μου. Θα μου τρέξω ένα τσιμέντο πάνω. Το κόβω εγώ. Θα μου φτάνει τσιμέντο. Σκέφτομαι. Μην το εκτελέμαστε. Εδώ ας μου το δείξω τον τρόπο. Τι προβλήματα έχω. Εάν τα λύσω ψάχνω τον τρόπο. Πρώτο μου λείπεις. Το δεύτερο και πρώτο το δεύτερο. Πώς το λέει. Πήραμε σπίτι. Μια χαρά. 7 λεπτά κάναμε. Μπαμ μπαμ. Αλλάγα. Τι να κάνουμε. Ραγίζει η καρδιά μου και σπάει. Όλο τα αστέρια σε πάει. Έχω πετάξει μαζί σου σε κάθε φίλη σου. Σε κάθε σου λέξη. Σ' αγαπώ. Και εγώ την αγαπώ μόνο, δεν με αγαπάει. Αυτό το θέμα μου. Εντάξει, θα φτιάξουμε έναν. Ένα θα τα φτιάξουμε. Με λίγο υπομονή όλα φτιάχνονται. Και δεν πέρασε από εδώ αυτός. Μα δεν θα πέρασε από εδώ ρε φίλε. Να στρίψεις, έχω κάτσω μέσα στον δρόμο. Να μου δει κορνάρέ μου. Αλλά έτσι θέλω να στρίβω, να με βλέπουνε. Να στρίβουνε. Αυτό το βίντεο. Πάμε like και γράψτε subscribe. Παιδιά subscribe στο βίντεο, γεια σας.